Καλησπέρα, είμαστε στο Όλοι Έχουμε Από Μία. Είμαι η Θαλασσινή Βοστατζόγλου, είναι η Νάντια Καφετζή και σήμερα μαζί μας έχουμε. Ο Πογρίνιο! Πάμε αλάνια μου! Ντάκλεντεϊ, το pick and roll του Σπανούλη με τον Πόγρη, αυτό το ενδιάμεσο σουτ. Yorgos Pogris atışı başarılı. Arkasına dönük pozisyonu. Διαφορά στους 5 υπέρ των κυπεδούχων και πάει ορμητικά στο catch out. Εκεί ο Πόγρης για να αναχαιτήσει το pick and roll του Λιθουανού. Έχει φτάσει στα 13. Δεν ξέρω αν ο Πόγρης στη Θήβα, όπου άρχισε την καριέρα του, ασχολιόταν και με το ποδόσφαιρο. Εδώ έκανε ένα τάκλι ποδοσφαιρικό. Kostas Lukas pot altına. Σκοπάς. Πολύ δύσκολο σουτ που πήγε. Timmer for three. Oh, he is on fire tonight. Το πρώτο δεν μου το μετρήσανε. Δεν χάσει. Πού είναι γκλάς. Το έβαλε. Εξόκι. Νίκο Μιλούτινο. Ο Νίκος Γκάλης. Παναθηναϊκός, ο ΠΑΠ Ολυμπιακός. 78-68, πάμε στον Κώστα Κατέβα. Άλλη εξέλιξη ποια είναι? Σας γαμ***, Πόγρης. Θα το πείτε ή να το πω μόνοι μου? Όλοι μαζί. Ναι, τα γόρια περιμένουν. Το Πογρίνιο. Έγινε. Τι γίνεται, Γιώργο? Κοριτσάκια μου. Τέλεια, έτσι θα πάει μια ωρίτσα. Ωραία Μια χαρούλα. θα πάει. Ωραία Πώς θα είσαι? πάει. Κουρασμένος? Αν γυρίσετε ντοκιμαντέρ για το Prime του Ανδρέα Παπανδρέου Ναι. και πώς ένιωθε η ψυχοσύνθεσή του τότε, εγώ πρέπει να μιλήσω. Μάλιστα. Ωραία. Φωτιές Οκ. βγάζουμε στα καλύτερά μας. Ορίστε, νάτος. Λοιπόν, κοίταξε τώρα να δεις. Εγώ θέλω να σου είμαι πολύ ειλικρινής. Ήρθες σε ένα podcast με σίγουρα μια μισή πανάσχετες με τον αθλητισμό. Καλύτερα. Εγώ είμαι Ωραία. μισή όντως άσχετη. Μισή, δεν είναι. γιατί έχει και μπαμπά και αδερφό που είναι τρελή Και με τον λέει Ολυμπιακό. το μισό με τον αθλητισμό είναι το handball. Μου αρέσει πολύ το τένις. Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, εγώ είμαι πανάσχετη. Έχουν συμβάλει πολύ σημαντικά σε κάποιες ερωτήσεις που θα σου κάνω εδώ τα παιδιά. Χρήστος, Πάνος, Γιάννης. Κακός. Αλλά δεν θα σε ρωτήσω πολλά για αθλητικά. Για κουλτούρα θέλω να μιλήσουμε. Θα μόνο. μιλήσουμε μόνο για τέχνη σήμερα. Ναι, τέχνη. Πώς ξεκίνησες και είπες ότι θέλω να κάνω αυτό και όχι τίποτα άλλο στη ζωή μου? Δηλαδή. Τι δηλαδή? Δηλαδή, πού μεγάλωσες, πώς μεγάλωσες, τι έγινε? Θα σου πω, ξεκίνησα και αναγκαστικά ο δρόμος με οδήγησε στο μπάσκετ ώστε να κάνω τον όνειρο μου πραγματικότητα και να ανοίξω ένα μπαρ. Τι εννοείς τώρα να με τρελάνεις τώρα, τι πώς ξεκίνησα? Εννοώ ότι. Πώς σου ήρθε? Η άλλη μου λέει δεν θα μιλήσουμε για αθλητικά και καλά, ρε, με πήγε 12 χρονών πως έπιασε την μπάλα. Ναι, θα κάνουμε τώρα. Μάτια μου τώρα, αυτό είναι μαραθώνιος τώρα, δεν πάμε τώρα, είναι Δεν δυνατόν. θα μιλήσουμε για αθλητικά, αλλά. Άκου λόγια. Εννοώ πώς ξεκίνησε την πορεία του άνθρωπος. Εννοώ πώς του ήρθε ότι μ' αρέσει αυτό. Εντάξει, τώρα νομίζω από ένα χωριό εξωτικό παΐδα είμαι, δεν είχα και άλλη επιλογή να κάνω. Τι θα έκανα, θέατρο. Μονόδρομος τύψεις ήταν. και- Θα μπορούσε να γίνει εξαιρετικό σκηνοθέτη. Όμω εξαιρετικό παίδα. Η αλήθεια είναι ότι σωληνάκια στα χωράφια βάζαμε. Ωραία. Τσουβάλια στο Λευρόπουλος πατέρα μας κουβαλούσαν τα 12, οπότε τώρα τι συζητάμε. Έτυχε, δεν είναι κάτι το οποίο. Με επέλεξε, δεν το επέλεξα. Ενώ μπάλα έπαιζα γιατί δεν είχα άλλη επιλογή. Η παρέα μετά όταν πήγαμε στη Θήβα πήγα να παίξει μπάσκετ, πήγα κι εγώ. Ψήλωσα, ήμουν καλός και πήρε Και το τέλος. δρόμο του. Ναι. Μέσα στα χρόνια έχεις σκεφτεί ότι θα μπορούσες να έχεις κάνει κάτι άλλο? Θα ήθελες να έχεις κάνει κάτι άλλο? Όχι, δεν το έχω σκεφτεί και τώρα προσπαθώ να με ανακαλύψω, να καταλάβω τι ήθελα πραγματικά και τι θέλω να κάνω. Γιατί εντάξει, και αυτό δεν ήταν προφανώς επιλογή 100% θέλω. Νομίζω ότι ήρθε στη ζωή μου, έτυχε. Δόξα τω Θεώ μου έδωσε χέρια για την επόμενη μου μέρα. Δόξα τω Θεώ γνώρισα όλο τον κόσμο. Απέκτησα εικόνες, έκανα φιλίες ζωής, αλλά βλέποντας τώρα τον Γιώργο και μεγαλώνοντας και προσπαθώντας να καταλάβω γενικότερα τι με ευχαριστεί και τι όχι, δεν θα έλεγα ποτέ ότι ο αθλητισμός ήταν αυτό που με ευχαριστεί, γιατί δεν έβλεπα ποτέ μάτς στην τηλεόραση στη ζωή μου. Όντως. Ναι, τρέχει από τα μάτια μου, δεν θεωρώ πιο βαρετό πράγμα από το να βλέπω αθλητικά. Ωραία. Απορώ πώς μας βλέπετε. Οπότε συνειδητοποιώ σιγά σιγά τι θέλω να κάνω, δεν το έχω καταλάβει ακόμα, θα τα καταφέρω όμως, είμαι σε καλό μονοπάτι. Άρα δεν θα πω δεν είχα φανταστεί κάτι άλλο γιατί όλα συνέβαιναν και Ήρθαν πήγαινε η πιο επόμενη γρήγορα. μέρα και ναι, δεν. Οκ.
Νιώθεις όμως ότι έχεις καταφέρει? Πιο μικρός δικηγόρος ήθελα να γίνω, αλλά για λάθος λόγους. Γιατί τα κατάφερα, μπήκα στην νομική. Πήγα ένα χρόνο. Εδώ. Φίλοι σου. Γεια σου, συνάδελφε. Πήγα ένα χρόνο, αλλά δεν ήταν. Πού, σε ποια? Εδώ στην Αθήνα ήμουνα. Α, τέλεια, μαζί μου θα ήμασταν. Ξεκίνησα το πρώτο εξάμηνο σοβαρός. Το δεύτερο εξάμηνο έβαζα πόλο μπλουζάκια και. Οκ, μπήκε σε αυτό εντελώς. Πώς το λένε το παπούτσι, το. Βοηθήστε λίγο. Σκαρπίνι. Όχι σκαρπάκι. Τι εννοείς? Κάμπερ. Ή τη βουλιαγμένη ή τη κυφισιά μου. Ναι, καταλάβαμε. Όχι κάμπερ. Τέλος πάντων, ναι. Έχω καταλάβει και εγώ. Και πήγαινα στην σχολή, έπαιρνα μια καθημερινή, καθόμουν στο κηλικείο, πιο πολύ να ψαρέψω κανένα κομπενάκι. Αυτό ήταν ο στόχος του δεύτερου εξαμήνου και αυτό ήταν. Έκανα μια διακοπή. Με μπέρδευσε πάρα πολύ ο Πίρς Μπρόνστον όταν ήμουν μικρός, που ήταν ωραίος δικηγόρος στις ταινίες. Και έλεγα, αυτός μάλλον θέλω να γίνω. Τελικά πέσαμε έξω, χάσαμε αδέλφια. Και το άφησες? Το άφησες? Κοίτα, το έχω σε διακοπή. Άμα θέλω μπορώ να επιστρέψω. Γιατί τότε ήταν η μόδα ότι μπορείς να κάνεις διακοπή και να διακοπήσεις όποτε θες. Αλλά δεν νομίζω ότι θα. Καλέ, πήγαινε, έχω σημειώσει εγώ να σου δώσω. Θα τρελαθώ. Να σου πω κάτι. Τι σου ξένησε όμως? Τι σου βρώμησε και είπες δεν ήταν τελικά αυτό που. Κοίτα, είχα παράλληλα τον αθλητισμό που πήγαινε πάρα πολύ καλά. Ένα. Δεύτερον, έπρεπε να φύγω από την Αθήνα, οπότε ήταν πολύ δύσκολο να ακολουθήσω δύο. Και το τρίτο ήταν ότι μέχρι να πάρεις το πτυχίο, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις την αλεγκρία σου και τη σπιρτάδα σου. Καθόλου. Οπότε το ότι θα έπρεπε να κάνω τρομερή υπομονή και κάποιος που διαβάζει απλά περισσότερο θα ήταν καλύτερος από μένα στα μαθήματα, αυτό τον ανταγωνιστικό μου χαρακτήρα δεν το πολύ ευχαριστούσε. Ναι. Και νομίζω ότι αυτός ήταν και ο λόγος. Όπως αυτός είναι και ο λόγος που έπαιξα μπάσκετ. Έτσι. Ο ανταγωνιστικός μου χαρακτήρας δεν είναι κάτι άλλο. Συχαίνομαι να χάνω. Ναι. Δεν έχω χειρότερο. Πώς το διαχειριζόσουν άμα χάνατε? Εντάξει, έχω διάφορα. Το highlight μου είναι που καίω το γήπεδο. Εντάξει, όχι, αλλά έχω σπάσει σπίτι, έχω σπάσει καντουλάπες, έχω σπάσει αυτά. Οκ. Ναι. Δεν συνηθίζεται δηλαδή αυτό? Όχι, αλλά γενικότερα είναι πάρα πολύ ήρεμο στη ζωή μου και στην καθημερινότητά μου. Μέσα στο παρκέ γενικότερα είχα μια. Στην και μου έκανε μετάγγιση αίματος. Ναι, ήμουν λίγο νόπανο. Αλλά ό,τι είναι τώρα. Ό,τι είναι, όντως. Λοιπόν, μου είπαν ότι είσαι πολύ δηλωμένα Ολυμπιακός. Άρρωστος. Άρρωστος. Πιο πολύ ποδοσφαιρικός, η αλήθεια είναι. Με έχει κουφάνει αυτό. Τι διάκριση είναι? Λόγω των ανθρώπων του μπάσκετ. Όχι. Εννοώ ότι ρε παιδί μου τώρα σαν Ολυμπιακός, εγώ με τον ποδοσφαιρικό Ολυμπιακό μεγάλωσα. Τα πρότυπά μου αυτά ήταν πάνω κάτω. Το μπάσκετ ακολούθησε η ζωή μας, γιατί. Το έβαλε ο Ζαρκοπάς πάλι στα σπίτια μας, γιατί μέχρι πριν δεν το είχαμε καθόλου σαν Ολυμπιακοί. Και συνεχεία οι τίτλοι που όταν ήμουν μικρός, όπως το πρώτο ευρωπαϊκό κλπ. Αλλά δεν θεωρώ ότι η κουλτούρα της χώρας γενικότερα είναι μπασκετική. Θεωρώ ότι όσοι το παίζουν μπασκετική είναι επειδή το ποδόσφαιρο της ομάδας τους είναι για γέλια. Δεν αναφερόμαστε σε κάποια συγκεκριμένη ομάδα. Εντάξει, καταλαβαίνετε, δεν συζητάμε. Οπότε. Εντάξει, είμαι πιο πολύ φαν και θεωρώ επιτυχημένη μια ομάδα όταν το ποδοσφαιρικό τμήμα φέρνει επιτυχίες. Γι' αυτό ίσως. Ναι, αντιλαμβάνομαι. Θα πω πιο πολύ ποδοσφαιρικός. Επίσης, εντάξει, τώρα εγώ μεγαλώνοντας. Δεν ταυτίστηκα με τον Γιώργο Σιγάλα, με τον Τζοβάνι ταυτίστηκα και με τον Πέτρα Τζόρτζεβιτς. Οπότε γενικότερα μες στον αθλητισμό πιο πολύ θαύμαζα ανθρώπους παρά επιτυχίες. Αυτό. Λοιπόν, να σου πω τώρα. Είχαμε πάει τις προάλλες. Εγώ δεν έχω πάει ποτέ στη ζωή μου γήπεδο. Και είχαμε πάει πριν από λίγο καιρό με τον Χρήστο να δούμε ένα αγώνα μπάσκετ. Δεν θυμάμαι ποια ομάδα. Έξαλλος. Και γινόταν. Τι? Ελλάδα-Σλοβενία. Όχι, δεν θα έλεγα. Το άλλο δεν θα έλεγα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Και γινόταν από κάτω ένας. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Ο χαμός του σύμπαντος όμως. Δηλαδή. Σου βρίζω τη μάνα, τον πατέρα, Χριστούς, Παναγίες, τέτοια. Δεν σε ενδιαφέρει καθόλου? Ό,τι είναι. Ό,τι είναι. Ο καθένας έχει θυμό, ας τον εκφράσει όπως θέλει, δεν είναι κάτι που με χαρακτηρίζει. Και εγώ σου λέω, ο λόγος που θεωρώ ότι δεν μπορούσε ποτέ να δω αθλητική. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να πήγαινε σαν οπαδός επειδή έπρεπε και αναρωτιόμουν τι κάνουν αυτοί εδώ πέρα. Ενώ είναι κάτι πάρα πολύ στιγμιαίο. Εγώ στιγμιαία μου απόλαυση προτιμώ να κάνω άλλα πράγματα. Και μπράβο. Θα προτιμούσα. Ακατάλληλο για ανήλικους. Θα προσπαθήσω. Ναι, εντάξει, όπως και να έχει. Τώρα, στιγμή απόλαυση να δω 2 ώρες, κερδίσαμε για να πάω να κοροϊδέψω τον άλλο στη δουλειά την επόμενη μέρα. Δηλαδή, αυτούς που μπορεί να σεβαστώ στα γήπεδα είναι μόνο αυτοί που το κάνουν τελείως από κουλτούρα, που θα πάνε να δουν και όλες τις ομάδες και που. Ναι, Αυτοί γενικότερα είναι για μένα αυτοί που αγαπάνε πραγματικά τον αθλητισμό. Το να αγαπάω μόνο μια ομάδα και να έχω τώρα και αυτό το θυμό μέσα μου και να προσπαθώ να τον εκφράσω μες στα γήπεδα είναι λίγο λυπηρό.
Οπότε δεν είναι κάτι που με νοιάζει, ούτε με εκφράζει, ούτε πιο πολύ στεναχωριέμαι για αυτούς που το κάνουν παρά άμα πάρω εγώ τα πειρά, ρε παιδί μου. Και όταν παίζεις. Όταν παίζω, εντάξει, αυτό βοηθούσε γενικότερα. Βοηθούσε. Εγώ ήμουν πολύ παίκτη τη εθνική ατμόσφαιρα, γιατί όπως σου είπα, επειδή είμαι πάρα πολύ ανταγωνιστικός, μου βγαίνει σε καλό. Μου βγαίνει αδρεναλίνη στο τι είπες, έλα. Φυλάκια ρουφιχτά φυλάκια. Αυτό. Δεν ήμουν του φιλικού περιβάλλοντος, ρε παιδί μου, στα γήπεδα όταν έπαιζα. Αλλά αυτό έχει να κάνει με τους χαρακτήρες και με τα άτομα. Υπάρχουν παιδιά που αποδίδουν, υπάρχουν άλλοι που τους επηρεάζει. Εντάξει, τώρα εξαρτάται. Τώρα, στο επίπεδο που ήμουν εγώ, γενικότερα δεν σε επηρεάζει, γιατί και το έχει συνηθίσει, αλλά για να φτάσει στο επίπεδο δεν έχει να κάνει τόσο με το ταλέντο στο μπασκετικό, έχει να κάνει τόσο με την σκληρότητα του χαρακτήρα σου. Οπότε. Άρα πρέπει να είσαι σκληρός. Άμα δεν είσαι σκληρός, δεν είσαι συνεπής. Σε όλες τις δουλειές. Ναι, οκ. Προφανώς όταν είναι κάτι το οποίο είναι και με ημερομηνία λήξης και το οποίο ο ανταγωνισμός είναι γενικότερα μεγάλος, είναι ακόμα πιο δύσκολο και έχει να κάνει με την νίκη και τη στιγμή. Okay. Γιατί δεν θυμάται κανείς τον τελευταίο αγώνα. Πόσο είναι, με την τελευταία χρονιά. Δεν θα μπει κανείς να δει στα αθλητικά έναν αγώνα πριν από 5 χρόνια. Όπως θα μπει να δει μια ταινία που την έχει ξαναδεί 10 φορές. Έναν αγώνα που την έχει ξαναδεί δεν. Δηλαδή με το που ξέρεις το αποτέλεσμα τελείωσε ενδιαφέρον για αυτό το μάτσο. Ναι, οκ, ότι πεθαίνει την ίδια στιγμή. Καταλαβαίνω τι λες. Ναι, αυτό. Οκ. Λοιπόν, έχεις κάνει ένα καινούριο βήμα. Πώς πάει το μαγαζί? Τον καούτσο. Τις εκπομπές μου θα νόμιζα, αλλά ότι είναι. Θα σου πω μετά για τις εκπομπές σου. Κοίτα, το μαγαζί πάει πάρα πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ, που έχω βάλει πολύ αγάπη. Εντάξει, τραβήξαμε μεγάλο κανάλι. Στην αρχή, ειδικά, γιατί όταν το ανοίξαμε, έκατσαν και ήταν τα μέτρα του COVID ακόμα. Οπότε, σαν μπαρ, είχαμε επηρεαστεί αρκετά. Εντάξει, και η κίνηση που έκανα την έκανα σε μια γειτονιά που δεν ήταν συνηθισμένη σε τέτοιους είδους αισθητικής μαγαζιά. Ήταν πιο πολύ στην πυραρία και σε αυτό. Οπότε το να πάμε εμείς να παίξουμε ξαφνικά ηλεκτρονική μουσική που. Καλώς ή κακώς η γειτονιά ήταν του Ντεζαβού και του Μπουλσάι. Αυτό ήταν λίγο άγνωστο. Θεωρώ ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ. Σίγουρα με αγώνα, σίγουρα με όλη την ομάδα, γιατί η δουλειά που έχουμε κάνει είναι εξαιρετική και τα παιδιά είναι πάρα πολλά χρόνια τα περισσότερα εκεί. Εντάξει, εμένα κάτι το οποίο και με εκφράζει και μου αρέσει. Πιο πολύ γιατί δεν το έχω κάνει επιχειρηματικά. Μεγαλώνοντας σε μπαρ, ξεκάθαρα. Γιατί τώρα εγώ όταν έχω φύγει από το σπίτι μου από τα 14 και είμαι μόνος μου στην Αθήνα. Το σαλόνι μου ήταν τα μπαράκια της γειτονιάς, δεν ήταν το σπίτι. Για μένα είναι το safe zone μου και αυτό που έχω καταφέρει και είμαι πολύ ευτυχισμένος είναι ότι έχω κάνει μια προέκταση του σαλονιού μου και πολλές φορές, ρε παιδί μου, θα δω άτομα που θα έρθουν και μόνα τους και χωρίς να έχουν παρέα, γιατί ξέρουν ότι θα βρουν εμένα, θα βρουν έναν άλλο μαζί, θα βρουν εσάς, θα βρουν. Γενικότερα έχει γίνει μια μεγάλη παρέα και αυτός ήταν και ο στόχος από την αρχή. Και αυτός είναι και ο στόχος γενικότερα, επειδή είμαι ανταγωνιστικός όπως σου είπα. Είναι το μαγαζί διαφορετικό γιατί δεν έχει ταβάνι. Και εμένα ο στόχος μου είναι να το βάλω στα 50 του κόσμου. Ήδη φέτος μπήκαμε στα 20 της Ελλάδος. Έλα, μπράβο. Ναι, οπότε σιγά σιγά θα μεγαλώνουμε. Αν περίμενα να ζήσω από αυτό, ξεκάθαρα δεν μπορούσα να το κάνω. Ναι. Με τα δεδομένα όπως είναι στην Ελλάδα. Οπότε κι εγώ όπως πάει το μαγαζί, τα χρήματα ξαναεπιστρέφουν στο μαγαζί ώστε να βελτιωθεί και να πάει παρακάτω. Και είμαι πολύ excited γιατί είναι δημιουργική δουλειά, πρέπει να κάνεις πράγματα συνέχεια. Έχει να κάνει με ανθρώπινες σχέσεις που γενικότερα είναι κάτι το οποίο με χαρακτηρίζει και μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ. Και σίγουρα έχω χτίσει μια δεύτερη οικογένεια, φιλίες και ανθρώπους που ενώ δεν το περίμενες ή μπορεί να τους γνώρισα ενώ ήρθαν εκεί, πλέον να μπορούν να βασιστώ ή να βασιστούν αυτοί σε μένα και αυτό είναι το πιο σπάνιο. Τέλειο. Και οι εκπομπές? Οι εκπομπές, δόξα τω Θεώ, πάμε τρένο, συνεχίζουμε, του χρόνου θα μεγαλώσουμε κι άλλο. Είμαι πολύ τυχερός γιατί είμαι κάτω από την οικογένεια των Πεταράδων, όπου είναι ένα site και ουσιαστικά όλοι οι Better Collective που είναι από πίσω είναι ένας όμιλος ο οποίος μου δίνει πάτημα να είμαι αυτός μου, που αυτό δεν θα μπορούσα να βρω αλλού. Δεν είναι κατευθυνόμενοι από κανέναν, οπότε ό,τι σκέφτομαι θα το πω. Είτε είναι κατά του Παναθηναϊκού, είτε είναι κατά του Ολυμπιακού, είτε είναι κατά οτιδήποτε. Ό,τι βλέπουμε το λέμε και θεωρώ γι' αυτό έχουμε και ένα κοινό το οποίο το έχουμε χτίσει και μεγαλώνει με κανονικούς ανθρώπους και όχι με ορκ. Και για μένα είναι μεγάλη παρακαταθήκη γιατί όπως σου είπα είναι κάτι που μου αρέσει. Με τα παιδιά έχουμε γίνει ξεκάθαρα οικογένεια γιατί η ποιότητά τους είναι τρομερή και θεωρώ ότι χρόνο με το χρόνο θα μεγαλώνουμε άπειρο και ήδη κάνουμε βήματα για να κάνουμε τα βήματα παραπάνω. Έχουμε κάνει τα καινούργια μας στούντιο στη Θεσσαλονίκη, τώρα κάνουμε στην Αθήνα. Θα βγουν και άλλες δουλειές για μισοβδόμαδα, γιατί αυτή τη στιγμή κάναμε μία εκπομπή τη βδομάδα, αλλά κυνηγάμε να εξελιχθούμε και σε άλλα κομμάτια στο κομμάτι του μπάσκετ. Γιατί εντάξει, καλώς ή κακώς το μπάσκετ έχει τρομερό ταβάνι. Ενώ ότι 100.000 άτομα στην Ελλάδα είναι που ασχολούνται.
ουσιαστικά. Okay. Δεν είναι παραπάνω. Οπότε το να έχεις μόνο μπάσκετ έχει ταβάνι. Σαν εκπομπή και σαν προϊόν γενικότερα. Τώρα. Καλώς ή κακώς, στα αθλητικά το ποδόσφαιρο είναι ο βασιλιάς, γι' αυτό και είναι και 500 εκπομπές. Και όλες μπορεί να κάνουν σοκαριστικά νούμερα. Τώρα το έχουμε καταφέρει να κάνουμε τέτοια νούμερα στο μπάσκετ για μένα είναι άθλος. Και το μεγαλύτερο δώρο είναι και ο κόσμος γενικότερα που μπορεί να σταματήσει και να σου μιλήσει ότι θα δεις θα με σταματήσει και 50 και 60 και κόσμος που δεν περιμένει να σταματήσει για κάτι οπαδικό. Να πει μια ατάκα ή να σου. Δεν θα πει καν ατάκα βασικά. Γιατί κάνουμε 2,5 ώρες εκπομπή, το μπάσκετ πρέπει να είναι μισή ώρα, όλα τα άλλα είναι κουλτούρα και ζωή. Οπότε έχουμε πάει στο επόμενο επίπεδο. Αυτά. Είμαι χαρούμενος. Εντάξει, έχω κουραστεί λίγο με το Αθήνα-Θεσσαλονίκη γιατί είπα κάθε εβδομάδα πάνω. Αλλά απ' την άλλη. Λόγω του αθλητισμού είμαι και συνηθισμένος γιατί. Το πηγαίνει. Τώρα, όταν ήμουν παράδειγμα στην Τενερίφη, το minimum πτήσης που έκανα ήταν το 3,5 ώρες να πάω στη Βαρκελόνη και από εκεί να πάμε μπορεί να ήμουν 16 ώρες στο δρόμο. Την Τρίτη να παίζαμε Τετάρτη, Πέμπτη να ήμουν 16 ώρες στο δρόμο να γυρίσω. Σάββατο να φεύγα να πήγαινα 3 ώρες στη Βαλένθια να παίξουμε. Οπότε είμαι πολύ συνηθισμένος στο να πω ότι να έχω τη ρουτίνα του αεροπλάνου και να γυρίσω, αλλά όλα καλά, όλα καλά. Αυτού. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είμαι τυχερός γιατί έχω βρει δύο πράγματα που μου αρέσουν. Πολύ σημαντικό. Αν αυτό της εκπομπής είχε και άλλο περιεχόμενο, ίσως να μ' άρεσε ακόμα παραπάνω. Κατάλαβες το λέω. Γιατί πολλές φορές το να πρέπει να κάτσω να δω τα μάτς με κουράζει. Δεν το κρύβω. Το είπες και πριν, ότι ψιλοβαριέσαι κιόλας. Όχι βαριέμαι. Είπες συγκεκριμένα βγάζω αίμα από τα μάτια. Έχει καταγραφεί στα πρακτικά. Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτή η φάση τότε που λες, ας πούμε, των πολλών ταξιδιών κτλ. Και γενικά όταν ασχολείσαι με ένα άθλημα τόσο στενά, επηρεάζει την προσωπική ζωή. Εννοώ φιλίες, οικογένεια. Κοίτα, θεωρώ ότι το ότι οι ομάδες, εντάξει, στο εξωτερικό έχουν εδώ, δεν έχουν ένα ψυχολόγο μαζί πάντα, είναι το μεγαλύτερο λάθος που μπορούν να κάνουν. Επηρεάζει πάρα πολύ. Γενικότερα δεν επηρεάζει. Επηρεάζει τον άνθρωπο. Χτίζει γενικότερα ο πρωταθλητισμός χαμηλού επίπεδου άτομα, οι οποίοι δεν έχουν ιδέα τι γίνεται στην κοινωνία γενικότερα. Δεν έχουν ιδέα ότι υπάρχει κόσμος που φοράει μπουφάν στο σαλόνι το χειμώνα για να δεν μπορεί να ανάψει το καλοριφέρ. Ζουν σε ένα μικρό κόσμο που το πρόβλημα είναι αν με έβαλε πολύ ο προπονητής μου ή αν μου δώσανε πάσα, ή μιλάμε τώρα για πράγματα τα οποία είναι τελείως χαζά. Γι' αυτό και οι περισσότεροι όταν σταματάνε και βγαίνουν στην αγορά και καταλαβαίνουν πως είναι πραγματικά η ζωή, τρώνε τρομερά χαστούκια. Κανένας δεν προσπαθεί να κάνει τίποτα παράλληλα και να εξελιχθεί σε άλλο ένα κομμάτι ώστε στα 37-38 του που θα βγει στην αγορά να ξέρει κάτι σαν δεύτερο ταλέντο. Γι' αυτό και οι περισσότεροι το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να γίνουν προπονητές σε παιδάκια ή βοηθοί προπονητών ή οτιδήποτε. Αλλά όλο αυτό δεν έχει ένα εισόδημα όταν έχεις μάθει να ζεις με κάποια χρήματα πολύ πιο άνετος και τη ζωή είναι δύσκολο να την αλλάξει μετά, σου κακοφαίνεται. Γι' αυτό και οι περισσότεροι καταλήγουν και σε κατάθλιψη. Δεν μπορείς άμα κάνεις πρωταθλητισμό, και θα σου πω από προσωπική πείρα, που γενικότερα η ψυχοσύνθεσή μου θεωρώ λόγω του πρωταθλητισμού είναι διαλυμένη. Δεν είμαι κανονικός. Έχει επηρεαστεί. Είμαι συναισθηματικά νεκρός. Ναι. Το δουλεύω πάρα πολύ να το φτιάξω, αλλά είμαι. Τι να το κάνουμε. Όταν από τα 14 έχω αλλάξει 3 σχολεία, δεν έχω ένα φίλο από το σχολείο. Δηλαδή δεν έχω κανονικές ανθρώπινες σχέσεις. Όπως και να το κάνεις. Εννοώ και να. Δηλαδή και εγώ που θα έλεγα, ρε παιδί μου, που ξέρω ότι άμα έχω έναν άνθρωπο δίπλα μου, την κοπέλα μου, δεν μπορώ να έχω. Περισσότεροι έχουν κοπέλες που πραγματικά αναρωτιέμαι. Ενώ δεν είναι ότι. Σαν να φοβούνται να έχουν ανθρώπους δίπλα τους που μπορούν να τους εξελίξουν, σαν να έχουν ανασφάλεια ότι δεν μπορώ να έχω κάποιον δυναμικό δίπλα μου σαν σύντροφο. Γενικότερα το γνωστό τσαντάκι. Που όλο αυτό όσο παίζεις, προφανώς εξυπηρετεί γιατί έχει συντροφικότητα, γιατί χίλια δυο. Έχεις παρέα, ας πούμε. Αλλά μετά νιώθεις, νομίζω ότι κουβαλάς έναν άνθρωπο που δεν είναι τόσο. Και γι' αυτό βλέπεις οι περισσότεροι διαλύουν και τα σπίτια τους. Οπότε εγώ αυτό που θέλω να πω, που έχω φύγει και εξωτερικό, που δεν είχα τη βάση μου, που ήμουνα μια Αθήνα, μια Θεσσαλονίκη, μια Πάτρα, χτίζεις φιλίες οι οποίες είναι εφήμερες, με ανθρώπους που προφανώς εκείνο το διάστημα τους χρησιμοποιείς για κάποιο λόγο, αλλά μετά δεν είναι τυχαίο το ότι χάνεσαι. Συναισθηματικά δεν θεωρώ ότι μπορείς να έχεις βάση, γιατί άμα. Τι θα έκανα, θα ερχόμουν μια χρονιά από το καλοκαίρι, θα γνώριζα ένα κορίτσι και θα έλεγα πάμε Ισπανία μαζί. Όχι, άμα μου έλεγε ναι, τα αφήνω όλα πάμε μαζί, θα έλεγα κάτσε εδώ που κάθεσαι. Κατάλαβες πώς το λέω. Απ' την άλλη, με την απόσταση θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο άμα δεν έχεις βάσεις συναισθηματικές να κρατήσεις ανθρώπινες σχέσεις. Οπότε είσαι πάρα πολύ damage. Εννοώ ότι όλα είναι μιας χρήσης, οι φιλίες, οι σχέσεις, όπως είναι και η ζωή σου. Γιατί είναι μιας χρήσης η ζωή σου σαν
στον πρωταθλητισμό. Σήμερα μας κάνεις, όλα καλά. Αύριο δεν μας κάνεις, φυλάκια ρουφιχτά. Οπότε και έχεις μπει και εσύ σε αυτό το μοτίβο σαν άνθρωπος. Αποκτάς πράγματα ξεκάθαρα, γιατί πας σε μέρη που δεν θα πήγαινες ποτέ. Ναι, και άμα είσαι λίγο έξυπνος, το εκμεταλλεύεσαι. Γιατί και οι περισσότεροι έχουν ταξιδέψει το περισσότερο όλη την Ευρώπη, δεν έχουν βγει από το ξενοδοχείο. Ναι. Μη λες, έχω πάει, παιδί μου, στη Μόσχα. Άμα η Μόσχα είναι το ξενοδοχείο, το λεωφορείο να πας στο γήπεδο και τέλος. Κατάλαβες πώς το λέω. Δεν είδες τη Μόσχα, ας πούμε. Ναι. Όπως και να έχει, δεν γνώρισες και δύο ανθρώπους. Δηλαδή, εμένα το μεγαλύτερο δώρο δεν ήταν τόσο τα ταξίδια που έκανα με τις ομάδες, όσο το ότι έζησα 5 χρόνια στην Ισπανία και απέκτησα την κουλτούρα τους, έμαθα Ισπανικά, έχω φιλίες από την Ισπανία, ανθρώπους μπορώ να βασιστώ, σπίτι ανοιχτό. Πρέπει να ζήσεις κάπου για να το καταλάβεις. Άρα, όσες φορές ξέρεις πιο μικρός ονειρευόσουν καριέρες σαν του Τζόρτζεβιτς, σαν του Αλβέρτη, να πάω κάπου, να γίνω θρύλος, να μείνω εκεί χρόνια. Λογικό. Και λέω, περνώντας τα χρόνια, λέω, φίλε, πόσο λάθος είναι αυτή η νοοτροπία και τι κατάρα θα ήταν. Γιατί άμα με σκεφτώ εμένα τώρα, 20 χρόνια στον Παναθηναϊκό, να πετυχαίνω και να μένω εκεί για πάντα, που έχω έρθει από τη Θήβα, που η αισθητική μου στη μουσική είναι ο Βασίλης Καράς και που αν η Μπελβεντέρε δεν είχε πυροτέχνημα πάνω θα τη γύριζα πίσω. Λέω, φίλε, όχι, μάμα έμενα και πηγαίναν όλα τρένα. Αυτό θα ήταν. Αυτό το έχω δει από άπειρο κόσμο. Που καρμικά, αυτή δηλαδή, είναι η φάση. Δεν θα άλλαζε κάτι. Δεν θα έβγαινα από τη βολή μου να πάρω 5 εικόνες, να γνωρίσω 10 ανθρώπους διαφορετικούς. Και ξέρεις τι, εγώ εμένα με προβληματίζει πιο πολύ. Καμιά φορά που το σκέφτομαι για μεγάλες περσόνες, όπως λέει τώρα, η πτώση μετά. Τώρα δηλαδή να είχες μία ροή, να μην την έσπαγε τίποτα, οπότε να αναγκαζόσουν να κάνεις και άλλα πράγματα και να ήσουν αυτό το βολεμένος με λεφτά, με και ξαφνικά τίποτα. Και δεν έχω τίποτα άλλο. Ούτε σχέση. Ναι, βέβαια, εγώ δεν ξέρω πώς γίνεται να μην το σκέφτομαι. Θα μου πεις είναι τόσο μεγάλο το app σου και που δεν προλαβαίνεις. Τώρα, άμα δεις τώρα ανθρώπους που έχουν τριγύρω, μιλάμε για σφουγγοκολάριους κανονικούς. Εγώ να δω δύο πράγματα. Μιλάμε να ανατριχιάζεις. Να ανατριχιάζεις. Όλοι για να πάνε να φάνε ένα σουβλάκι τζάμπα. Μιλάμε το επίπεδο γενικότερα είναι πάρα πολύ χαμηλό. Και θα πω και της χώρας σου. Αυτό πήγα να πω, της χώρας, όχι του αθλητισμού. Η παιδεία μας είναι στα τάρταρα. Είναι στα τάρταρα. Αυτό που λένε για τους. Δεν ξέρω αν το λένε. Εγώ το έχω ακούσει που το λένε. Δεν ξέρω αν είναι κοινό. Ότι οι ποδοσφαιρο. Φιλοί. Όχι φιλοί. Αυτοί που παίζουν ποδόσφαιρο. Ποδοσφαιριστές. Βρελίδια. Ενώ ο κόσμος του ποδοσφαίρου περισσότερο είναι χαμηλότερος από το μπάσκετ. Και μορφωτικά. Όχι μορφωτικά. Σε επίπεδο. Στον τρόπο που μιλάνε, στον τρόπο. Ταξικό, ας πούμε, νομίζω. Ότι είναι λίγο πιο σονσόν το μπάσκετ. Το λένε δηλαδή. Αυτό ήταν μια νοοτροπία λίγο πιο παλιά. Πιο πολύ γιατί, θα σου πω, οι μπασκεμπολίστες περισσότεροι ήταν λίγο πιο έλεγαν το άθλημα, γιατί δεν ήταν τόσο λαοφιλές. Ναι. Οπότε όταν ασχολιόντουσαν με το άθλημα, πώς είναι το τένις. Ναι, που είναι λίγο τη καλή σκηνή. Δεν ασχολούνται, δεν είναι. Άμα ήταν λαοφιλές στο τένις, όπως τώρα έχει γίνει παράδειγμα πιο πολύ λαοφιλές στο μπάσκετ, το επίπεδο θα έπεφτε 100% και εκεί. Θεωρώ ότι πιο παλιά, τύπου στις αρχές του 90, που το άθλημα δεν είναι τόσο διαδεδομένο, το επιλέγανε όπως επιλέγουν αυτοί που επιλέγουν τώρα το τένις, επιλέγαν τότε το μπάσκετ. Γι' αυτό έχει χτιστεί όλη αυτή η φήμη ότι το επίπεδο είναι ανώτερο. Επίσης, το ποδόσφαιρο, επειδή ο ανταγωνισμός είναι σοκαριστικά μεγάλος, σε σχέση με το. Αφήνεις πάρα πολλά πίσω στο να τα καταφέρεις. Ενώ στο μπάσκετ μπορεί πιο παλιά να μην άφηνες τόσα. Τώρα πρέπει. Ναι. Και το μεγαλύτερο από όλα, εντάξει, σίγουρα και από την ίδια αφετηρία να έχεις ξεκινήσει και την ίδια ζωή να έχεις, το μπάσκετ σαν άθλημα, επειδή είναι πάρα πολύ πιο γρήγορο νοητικά, σε πάει ένα επίπεδο κάτω, γιατί πρέπει να σκέφτεσαι στη στιγμή πάρα πολύ γρήγορα. Okay. Η τακτική του είναι σοκαριστικά μεγάλη. Δηλαδή, όμως στις ομάδες μπορεί να είχαμε 100-120 συστήματα. Οπότε, ανά πάσα στιγμή, εγώ θα έπρεπε να κάνω τα 100-120 συστήματα εκείνη την ώρα. Το σκάουτινγκ και αυτό που θα δω από τον αντίπαλο είναι η στιγμή. Δεν είναι στην μπάλα, σου λέει πως παίζει πάνω κάτω ο αντίπαλος, αλλά έχεις χρόνο στο να το σκεφτείς και να κάνεις δύο πράγματα. Στο μπάσκετ πρέπει να είσαι πάρα πολύ γρήγορος. Είναι σαν άθλημα δηλαδή. Μπράβο, αυτό. Οπότε είναι πιο εγκεφαλικό σαν άθλημα. Για μένα είναι το αμερικάνικο ποδόσφαιρο και μετά το μπάσκετ, τα δύο πιο εγκεφαλικά αθλήματα που έχει να κάνει στο κομμάτι της τεχνικής και του σκάουτινγκ. Οπότε ίσως αυτό ανθίζει λίγο τους παίχτες παραπάνω. Αλλά νομίζω ότι το επίπεδο στο πώς θα μιλήσουν και θα κάνουν είναι το ίδιο. Παντού υπάρχουν εξαιρέσεις και παιδιά με κουλτούρα, αλλά
η βάση είναι ότι δεν κάνουμε πρόταση με το Λαγός Κυνηγός Δάσος τώρα. Οπότε τι συζητάμε. Ό,τι είναι. Εσύ δεν έχεις σκεφτεί καθόλου να προπονήσεις? Θα σου πω, είμαι τώρα σχολή προπονητών. Τελείωσα το 4ο κεφάλαιο, το οποίο είναι η ανατομία. Δεν ξέρω πού θα μου χρειαστεί στο παρκέ. Ας ελπίσουμε να μην σου χρειαστεί. Στο πρώτο κεφάλαιο μαθαίναμε για τα μυτοχόνδρια. Και λέω, τι ζω τώρα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, Δευτέρα Λυκείου, βιολογία. Είναι τρομερό. Λέω, για ποιο λόγο? Εντάξει, τώρα αυτοί ξέρουν καλύτερα, μάλλον. Τι να πω. Από τα μυτοχόνδρια πήγαμε μετά στο κύτταρο. Πήγαμε. Εξηγήσετε. Δηλαδή τώρα είμαι ήδη στη σχολή περίπου 1,5 μήνα. Και δεν έχουμε κάνει ακόμα κάτι μπασκετικό. Τώρα η ανατομία. Πόσο καιρό έχεις πάει σε λάθος μάθημα? Εγώ σου ρίχνω ένα. Να κοιτάξεις την επόμενη φορά. Γιατί είμαι και μπασκετμπολίστας, οπότε δεν ξέρεις. Μήπως. Από όλα σου έχουμε κάνει. Δηλαδή, μόνο εργοφυσιολογία που κάναμε μου δείχνει μια λογική στο να ξέρεις πώς να κάνει το recovery ο αθλητής σου ή οτιδήποτε. Τα υπόλοιπα δεν μπορώ ακόμα να τα καταλάβω. Τέλος πάντων. Δεν κρίνω, θα ελπίζω να σε βάθος χρόνου, ξέρεις, κάτι να γίνει. Σε ένα time out να πω, παιδιά, τα μυτοχόνδριά σας έχουν ανάγκη αυτό. Μάλλον γι' αυτό χάνουμε. Τα έμαθα, αφήστε με να τα πω. Συγγνώμη, πόσο καιρό είναι σχολή, έτσι? Ναι. Πόσο καιρό είναι αυτή η σχολή? Νομίζω θα κρατήσει κανένα χρόνο. Και έχετε ξεκινήσει από τα μυτοχόνδρια. Δηλαδή, τι γρήγορα θα είναι μετά? Μετά γίνεται fast track. Μετά Κοίτα, κάναμε φυσιολογία, εργοφυσιολογία, ανατομία. Τι άλλο, κι άλλο ένα έχω κάνει, τώρα δεν το θυμάμαι. Τελειώνουμε γενικότερα από ό,τι κατάλαβα με την ανθρώπινη δομή. Μετά έχει κομμάτι management, μετά έχει. Δηλαδή το πρακτικό κομμάτι και το μπασκετικό είναι το τελευταίο από ό,τι κατάλαβα. Δηλαδή έχει ένα μονοπάτι στο οποίο έχει ψυχολογία, έχει διάφορα τέτοια και καταλήγει στο. Εντάξει, ό,τι είναι τώρα, μόνο να κερδίσεις έχεις, δεν έχεις να χάσεις. Και 2% να ακούσουμε να καταλάβουμε για τα μυτοχόνδρια, καλό είναι. Θα μπορούμε να τα συζητήσουμε σε ένα podcast. Ορίστε. Δεν θα λέγαμε για μυτοχόνδρια εδώ σήμερα. Και θα καλούσαμε τον Γιώργο να μας πει για τα μυτοχόνδρια, ως βιολόγος πια. Ξέρεις τι, εγώ το σκεφτόμουν ότι, ας πούμε, στο θέατρο που κάνω εγώ, μπορείς να είσαι ηθοποιός. Να έχεις τελειώσει μια δραματική. Καλά, ηθοποιός μπορείς να είσαι παντού. Τώρα έχω γνωρίσει εγώ ηθοποιούς. Καλά, τώρα μην την πιάσουμε αυτή την κουβέντα. Ναι, εννοείται. Έχω εγώ μπασκετμπολίστη που μου κερδίσει τον Δημήτρη στον χώρο. Το φαντάζομαι. Αλλά εννοώ ότι, ρε παιδί μου, δεν χρειάζεται μετά να τελειώσει σχολή άλλη πάντα για να σκηνοθετήσεις. Πολλοί σκηνοθετούν όντας ηθοποιοί. Εσύ χρειαζόταν να κάνεις κάτι έξτρα? Μπάσκετ, άμα δεν έχεις χαρτί προπονητή. Δεν γίνεται. Και δεν είσαι δηλωμένος στο ΣΕΠ. Έστω και εγώ τώρα αυτό πάω να πάρω είναι γάμα κατηγορίας. Μετά έχει το Β, μετά έχει το Α. Για να μπορώ εγώ να υπογράψω σαν προπονητής πρέπει να έχω το Α στο υψηλό επίπεδο. Αυτό το παίρνεις άμα έχεις τελειώσει τα τεφά αυτόματα. Αν πας από τη σχολή προπονητών, πας από Γ, Β, Α. Όλο αυτό τι γίνεται, παίρνεις το Α, παίρνεις συμμετοχές στη Γ κατηγορία. Παίρνεις το Γ. Συμμετοχές στη Γ κατηγορία, σαν βοηθός προπονητής, σαν οτιδήποτε. Με το που τις συμπληρώσεις, πας στο Β. Δηλαδή μετά είναι με συμμετοχές το πώς ανεβαίνεις. Το θέμα ποιο είναι? Άμα έχω εγώ το Γ από το πτυχίο, μπορώ να είμαι προπονητής στην πρώτη εθνική, να έχω δηλώσει το βοηθό μου που έχει τελειώσει τεφά σαν πρώτο και να κοουτσάρω εγώ. Οι περισσότεροι δεν έχουν καν Α. Ωραία. Απλά άμα δεν έχεις πτυχίο δεν μπορείς να σηκωθείς από τον πάγκο. Άμα έχεις Γ, μπορείς να σηκωθείς να δώσεις οδηγίες. Δηλαδή ο φυσιοθεραπευτής απαγορεύεται να σηκωθεί να δώσει οδηγίες ή κάποιος άλλος. Ναι. Ενώ και ο τρίτος και ο τέταρτος προπονητής μπορούν να σηκωθούν. Άρα πρέπει να έχεις έστω και το πτυχίο Γ κατηγορίας. Για να μπορείς. Και μπορείς να είσαι και πρώτος όμως, δεν έχει να κάνει. Οκ, κατάλαβα. Αυτό. Λοιπόν, πριν είπες ότι η κατάσταση γενικά στη χώρα είναι άθλια. Καλά. Έχεις ζήσει και στην Ισπανία ο άνθρωπος, γι' αυτό. Θα σκεφτόσουν ποτέ να ασχοληθείς με πολιτική? Όχι, νομίζω δεν μπορώ να. Δεν μπορείς να αντέξεις? Όχι να αντέξω, αλλά. Να συνυπάρξεις. Γενικότερα είμαι πάρα πολύ απολύτικ. Είμαι και γενικότερα παιδί το οποίο. Το μόνο που με ενδιαφέρει είναι η αγάπη. Δεν πιστεύω ούτε στα σύνορα, ούτε στις χώρες, ούτε στις εθνικές ομάδες, ούτε στις σημαίες. Μήπως να ασχοληθείς οπωσδήποτε με την πολιτική, μπάσκετ? Δεν νομίζω ότι. Θέλω να σου πω, επειδή το έχω βιώσει λίγο από μέσα, γιατί είχα τον πατέρα μου δήμαρχο στην επαρχία, στη Θήβα που ήμασταν. Όπως όλα είναι μια λυσίδα, ότι ο δήμαρχος πρέπει να πάρει από τον ομάρχη, ότι πρέπει. Δηλαδή όλα ήταν ότι καταλήγαν στα χέρια του στο τέλος, όσο όρεξη και να έχει να κάνει πράγματα. Θεωρώ ότι το αντίστοιχο για τη χώρα μας είναι και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε. Κάνουμε πάρα πολύ βαβούρα χωρίς πραγματικά να μπορούμε να κάνουμε και τίποτα. Είμαστε ο τελευταίος τροχός της αμάξης. Γενικότερα στο κομμάτι της πολιτικής περισσότερο έχουν τρομερό θυμό μέσα τους. Οπότε ο θυμός δεν είναι κάτι που με χαρακτηρίζει.
Σίγουρα να βοηθήσω και να εξελίξω όπου μπορώ πράγματα, αλλά νομίζω η πολιτική πρέπει να είσαι τρομερά σφουγγοκολάριος για να πετύχεις. Και δεν μπορώ τώρα να μπω σε αυτό το τρυπάκι του να γίνω κολοσφούγγι. Και είναι και ο λόγος που ενώ θα μπορούσα να είχα ξεκούραστο χρήμα σαν μάνατζερ παικτών, έχοντας και την ισπανική αγορά ανοιχτή, ήδη όλες οι συνοριμίες και αυτό, δεν μπορώ να το κάνω γιατί θα πρέπει να είσαι λίγο ψεύτης, να είσαι λίγο νταντάς ανθρώπους, λίγο γλύφτης, λίγο κολομπαράς, που γενικότερα όλο αυτό δεν είναι κάτι που με χαρακτηρίζει. Οπότε. Συγγνώμη, και πώς την πάλευες τόσα χρόνια με όλους αυτούς γύρω σου? Τι εννοείς? Εννοώ ότι ρε παιδί μου, έπαιζες, είχες όλους αυτούς τους γλύφτες. Καλησπέρα. Κουλουπού. Γιώργος Μπόγρης. Καριέρα 20 ετών. Ναι. 17 ομάδες. Ναι. Δεν άντεχα. Κάτι σου λέει. Κάθε χρόνο τσακωνόμουν. Τι συζητάμε τώρα? Ναι, οκ. Δηλαδή, έχω σταματήσει φέτος γιατί έχω τσακωθεί με όλες τις ομάδες Α1. Δεν υπάρχει μια ομάδα να μπορώ. Δεν έχει μείνει κι άλλη. Σώθηκαν οι Να ομάδες. πω, θέλω να πάω κάπου να παίξω, δεν έχω. Τελείωσαν. Αυτό ήταν. Άσχετα ότι τι θέλεις, δόξα τω Θεώ, έχω μια οξυδέρκεια να καταλάβω. Το να κάνω τον μπασκετμπολίστα 2, 3, 4, 5 χρόνια ακόμα, δεν θα κέρδιζα κάτι πέρα από ένα εφήμερο συμβόλαιο. Δεν μπορώ να δηλαδή, τώρα αυτά τα 5 χρόνια θα με πάνε 5 χρόνια πίσω στο να καταφέρω αυτό που θέλω στην επόμενη μου μέρα. Okay. Άρα το εγώ να χτίσω στα 35 μου σαν έξυπνος άνθρωπος την επόμενη μέρα και 38-39 να έχω πάει ταμείο την επόμενη μου μέρα και να πω γεια σας φιλάκια ρουφιχτά Γιώργος Μπόγρης 40 χρόνων, πετάω χαρταετό και δεν σας βλέπω. Θα έκανα τον μπασκετμπολίστα επειδή θα έχω ανασφάλεια ή επιβεβαίωση, δεν ξέρω. Αυτό το. Ναι, μια ανάγκη επιβεβαίωση. Το last, δεν ξέρω πώς να το πω, ρε παιδί μου. Ναι. Που δεν θα γινόταν και κάτι. Ενώ ό,τι και να έκανα, δεν είναι ότι είχε μέλλον αυτό για μένα. Στη χώρα το μέλλον αυτό δεν υπάρχει έτσι κι αλλιώς. Άμα δεν είσαι στους μεγάλους. Έχει ταβάνι τώρα. Και καλώς ή κακώς τώρα τα οικονομικά δεδομένα που θα έβγαζε σε μια ομάδα, τώρα βγάζω πολύ περισσότερα και έχω πολύ δημιουργικό χρόνο μες στην ημέρα μου. Δεν έχω το άγχος και τις κατήλα. Δηλαδή, πέρσι προσπάθησα να συνδυάσω τις εκπομπές μου με τον μπάσκετ. Έτρωγα σκατήλα στα μάτια χωρίς λόγο. Ότι ό,τι και να γινόταν, αυτός που κάνει εκπομπές. Επειδή αυτή η χώρα δεν έχει την κουλτούρα να μπορεί να καταλάβει ότι. Μάκες, δεν είναι μόνο αυτό. Η ζωή κάνει πράγματα και ότι κάποιος μπορεί να κάνει άλλα πράγματα. Μην το βλέπετε αρνητικό επειδή έχετε συνηθίσει σε ένα μοτίβο εδώ πέρα. Εντάξει, υπάρχει δερματοποίηση. Στις άλλες χώρες δεν είναι έτσι. Α, δεν είναι έτσι. Βέβαια, στην Ισπανία μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Μπορώ να έχω κλαμπ, να μπει με Παρασκευή και να παίζω Σάββατο. Εδώ, άμα έχει μαγαζί, έχει μαγαζί. Αν κάνει εκπομπή, ένα σόβαρο κάνει εκπομπή, δεν έχει το μυαλό του στο μάτς. Τώρα όλοι οι παίκτες είναι με εκπομπές. Ναι, okay. Τώρα στην Αμερική, μην πάω στην Αμερική τώρα. Δεν μας βλέπουν καν. Γεια σας, φυλάκια ρουφιχτά φυλάκια. Οπότε τώρα, να τρώσω κατήλα. Να με επηρεάζει τη δουλειά που πραγματικά όπως είναι τώρα η εκπομπή μου, με πάει ταμείο, να με επηρεάζει. Να μην μπορώ να εκφραστώ όπως θέλω γιατί θα θυχτούν όλοι. Δεν βγάζει άκρη. Άμα έβρισκα κάτι στην Αθήνα σε περιβάλλον που ήθελα, θα έμενα. Okay. Αλλά τώρα να φεύγα να πάω. Πού να πάω? Να πάω στην Καρδίτσα, παράδειγμα. Που πάει τέλεια η ομάδα, μια χαρά, έχει υγεία, τέλεια. Θα έπαιρνα λεφτά λιγότερα από όσα βγάζω από το podcast. Θα έφευγα Παρασκευή από την Καρδίτσα να πάω να κάνω την εκπομπή. Να γυρίσω το βράδυ. Ναι, μια θλίψη. Να παίξω αγώνα. Μετά να πάρω τα μάξι μου να έρθω στην Αθήνα να πάω στο μαγαζί μου. Πρώτα απ' όλα η ποιότητα ζωής μου θα ήταν στον πάτο. Και δεύτερον, δεν θα κέρδιζα και 100. Και εκεί ήμουνα στην Καρδίτσα και έβαζα 20 πόντους σε κάθε μάτς. Του χρόνου θα έπαιρνα τα ίδια λεφτά σε μια παρόμοια ομάδα. Γιατί είσαι και 36 χρόνων έχουμε και αυτές τις ταμπέλες σε αυτή τη χώρα. Δεν έχει να κάνει το αν είσαι καλός ή όχι. Είναι μεγάλος, δεν μπορεί. Οπότε θεωρώ ότι διάβασα γήπεδο σωστά για να χτίσω την επόμενη μέρα χωρίς να χάνω χρόνο ερημιτζίδικα. Ενώ ότι. Ναι, κατάλαβα τι λες. Είμαι χορτάτος, τα έχω κάνει όλα. Δηλαδή, έχω παίξει παντού, έχω πάρει τους τίτλους μου. Ναι. Η πορεία μου ήταν καλή γενικότερα. Έχω γνωρίσει ανθρώπους που θα τους έχω μια ζωή πλάι μου. Δεν έχω ανασφάλεια τώρα να επιβεβαιωθώ μπασχετικά από 1-2 μάτσι 5. Γιατί δεν σε θυμάται και κανένας τώρα. Τι συζητάμε. Καλά, δεν σε θυμάται και κανένας. Ματάκια μου, δεν σε θυμάται και κανέναν. Άμα είσαι μόνο μπασκετμπολίστας, δεν σε θυμάται και κανένας. Και εμένα μπορεί να μου πει σε θυμούνται επειδή κάνω και άλλα πράγματα που είναι ακόμα στα φώτα. Αλλιώς ποιος ασχολείται. Να σου φέρω εδώ τώρα. Θα σου φέρω εδώ το Σισκάουσκα, ούτε αυτοί που βλέπουν μπάσκετ τρελή δεν τον γνωρίσουν. Αν περνάει εδώ απ' έξω. Ναι, οκ, κατάλαβε. Δηλαδή τελειώνει και κρατάει 3 χρόνια. Δεν ασχολούνται με τον Δημήτρη Διαμαντίδη που δεν έχει βγάλει πιο ολοκληρωμένο παίχτη αυτή η χώρα τώρα. Τι συζητάμε. Ναι, οκ. Είναι πολύ εφήμερο όλο αυτό. Οπότε διάβασα έτσι το γήπεδο και θα δούμε. Αν κάτσει προπονητική, δεν μπορεί να μην πω όχι. Πιο πολύ για να το δοκιμάσω. Δεν ξέρω αν θέλω να το κάνω. Γιατί ενώ μου αρέσει πάρα πολύ και θεωρώ μου αρέσει πάρα πολύ αυτό τη πατρική φιγούρα και να κάνει ένα σύνολο. Το mentoring. Ναι, γιατί έχω μεγαλώσει και με αυτή την οτροπία μπάσκετ. Δεν έχω μεγαλώσει με την καινούργια γενιά που είναι λίγο πιο εγωκεντρική.
Απλά δεν ξέρω αν θα μπορώ να διαχειριστώ το day to day. Ναι, οκ. Okay. Αυτό μόνο. Αλλά θα το δούμε. Από άποψη φόρτου εργασίας εννοείς, δεν ξέρεις αν θα μπορείς. Όχι, από άποψη. Όχι ευθύνης. Το day to day με το τι πρέπει να κάνεις στο να στήσω μια προπόνηση. Ναι, okay. Τα βίντεο που πρέπει να δεις, τα όλα αυτά. Δηλαδή, ενώ θα μ' άρεσε πάρα πολύ να αναλάβω μια ομάδα και να φτιάξω τη ψυχοσύνθεσή της και στο γήπεδο να έχω την οξυδέρκειά μου και να καταλάβω 5 πράγματα και να βάλω τακτική και εικόνες που έχω αποκτήσει. Δεν πιστεύω ότι το day to day του θα πρέπει να εξηγήσω βήμα-βήμα όλα αυτά ή ότι θα πρέπει να κάθομαι να βλέπω 10 ώρες βίντεο. Άμα έχει να βλέπεις βίντεο δεν θα τα καταφέρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα έχω πει. Πρέπει να φύγεις πριν από αυτό. Συγγνώμη, εγώ κούνησα το φως. Δεν έχεις σκεφτεί να ζήσεις σε άλλη χώρα, με τίποτα. Η Ισπανία όμως ωραία. Όλα ωραία είναι, αλλά δεν. Ενώ να είμαι σωστός. Ναι. Αν είχε να κάνει με την καριέρα μου ή η δουλειά μου ήταν άλλη ή η ζωή δεν είχε έρθει όπως είχε έρθει, θα είχα φύγει 100%. 100%. Δηλαδή το βλέπω εγώ τώρα που έχω κάνει σοκαριστικό αγώνα, παράδειγμα, στο μαγαζί, που προσπαθώ να είμαι σωστός και να μου ταγίσει παντού. Το ότι πληρώνω εγώ τα λάθη του παρελθόντος σαν επιχειρηματίας, δεν μπορείς να ανθίσεις εδώ πέρα γενικότερα, άμα θέλεις. Άμα δεν είσαι λαμόγιο, δεν γίνεται να ανθίσεις. Οπότε, άμα η ποιότητα ζωής μου είναι έχω οικογένεια για τα παιδιά μου ή επαγγελματικά πρέπει να κάνω πράγματα, δεν θα είχα μείνει ούτε 3 μέρες. Ναι. Θα έφευγα, δηλαδή θα πήγαινα δουλειά Δευτέρα, Τετάρτη θα έλεγα γυναίκα μάζεψε τα ή ψηλέλα. Τι κάνεις εδώ πέρα. Εγώ προφανώς την Ελλάδα όπως τη βλέπω σε άλλη οπτική. Ενώ δεν τη βλέπω το πρωί στην κίνησή της. Ναι, okay. Δεν τη βλέπω. Δηλαδή, έχω δημιουργήσει τη ζωή μου σε πράγματα που μου αρέσουν, επειδή μου έδωσε ο αθλητισμός τα εχέγγυα στο να το κάνω αυτό. Άρα το lifestyle μου στη χώρα είναι μαγικό. Ναι, οκ. Okay. Δεν βλέπεις την πολύ κακή πλευρά. Δεν βλέπω καθόλου την κακή πλευρά. Ναι. Ενώ έχω διαμορφώσει όλη μου τη ζωή σε πράγματα στα θετικά. Επειδή είμαι και έτσι σαν άνθρωπος, βέβαια. Δεν στέκομαι ποτέ σε κάτι αρνητικό κάπου. Το αρνητικό το ξεπερνάω αμέσως. Και ό,τι συμβαίνει, συνέβη. Πάμε παρακάτω. Okay. Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που όλο αυτό τους καταπίνει, ρε παιδί μου. Οπότε το lifestyle μου στην Ελλάδα είναι μαγικό. Γι' αυτό θα σου έλεγα δεν μπορώ να το αλλάξω. Αν αλλάζαν τα δεδομένα του lifestyle μου, θα έβγα χθες. Δεν θεωρώ ότι. Θα σε κρατήσει το νησί και ο ήλιος. Με τίποτα. Δεν με νοιάζει καν. Δηλαδή, πάω από επιλογή στο Αγρίνιο. Δεν με νοιάζουν οι τόποι, δεν με νοιάζουν οι θέσεις, δεν με νοιάζουν οι μορφές. Γενικότερα είναι οι άνθρωποι. Σίγουρα οι άνθρωποι μου είναι εδώ και είναι αυτό που με κρατάει εδώ. Σίγουρα περνάω πάρα πολύ καλά και κάνω πράγματα. Ξέρω ότι είσαι πρώτος στο χωριό, γιατί πραγματικά νομίζουμε ότι είμαστε κάποιοι, αλλά για αυτά που είμαστε περήφανοι ήταν προ-Χριστού. Δεν έχουμε κάτι να δείξουμε. Όχι, δεν έχουμε καμία σχέση δηλαδή, πια. Τα άλλα που έχουμε να δείξουμε περηφάνειες είναι πόλεμοι. Δηλαδή δεν έχουμε να δείξουμε τίποτα. Είναι τρομερό. Και εγώ όλο αυτό το κατάλαβα στην Ισπανία και όταν μου λένε ναι, και είστε φανατικοί και τέτοια. Εντάξει, λέω μάγκες, μας το δίνω. Είμαστε φανατικοί. Αυτό σίγουρα έχει δώσει σε πολλούς τομείς. Γι' αυτό έχουμε πολλούς πετυχημένους Έλληνες. Επειδή έχουμε αυτό το να επιβιώσουμε μέσα μας. Και ότι η πίεση όλη αυτή και το να ζήσει η κατσίκα μας και ας πεθάνει του γείτονα μας έχει φέρει σε πάρα πολλούς τομείς πολύ κόσμο, ο οποίος έχει φτάσει πάρα πολύ ψηλά. Βέβαια. Αλλά απ' την άλλη η νοοτροπία και η κουλτούρα μας είναι στον πάτο. Είναι ό,τι πιο toxic υπάρχει. Και λέω, αλλά είναι λογικό, γιατί μάγκες μου, sorry, αλλά εμείς αναγέννηση δεν γνωρίσαμε. Στο κρυφό σχολείο κάναμε στο χώμα τα γράμματα. Οπότε είμαστε πολύ πίσω. Όταν εσείς η αφετηρία σας είναι 500 χρόνια πίσω και εμάς η αφετηρία μας είναι 100. Τι συζητάμε τώρα. Δεν είμαστε το ίδιο. Καλώς ή κακώς. Άρα, μια χαρά. Ό,τι είναι. Έχουμε το πάθος μας, έχουμε την τρέλα μας, έχουμε την βλακιά μας. Είμαστε περήφανοι. Όλα μαζί. Πάντως είναι έντιμο αυτό που λες, ότι έχω τα εχέγγυα να γνωρίζω την καλή πλευρά. Και αλλιώς θα έφευγα. Γιατί το σκέφτομαι, ρε παιδί μου, εμένα η μία από τις κολλητές μου από την νομική είναι στην Ελβετία μόνιμα. Και όποτε έρχεται εδώ, το αντιλαμβάνομαι τι παθαίνει. Μου λέει δεν το εκτιμάτε, τον ήλιο, το αυτό. Δεν της λέω, άκουσα να δεις. Με 1.000 ευρώ. Δεν εκτιμάς τόσο. Δεν τον εκτιμάς τον ήλιο. Ναι, ωραία. Δηλαδή θα την έτρωγα τη μουντάδα. Ο καθένας. Και εκεί θα πάω και θα φάω το αντίθετο. Το καταλαβαίνω. Έχω ζήσει έξω. Ό,τι δεν έχεις, σου λείπει. Ωραία. Ναι. Η φιλενάδα, άμα ερχόταν εδώ και προσπαθούσε να δουλέψει εδώ, θα σε χτύριζε τόσο πολύ και θα είχε τόσο θυμό μέσα της, που θα έλεγε. Που δεν προλαβαίνεις να δεις τον ήλιο. Αυτό ακριβώς. Χεστήκαμε. Τι κάνω εγώ εδώ πέρα, πραγματικά. Εννοείται. Άμα εμένα η καριέρα μου ήταν σε κάτι άλλο ή έκανα κάτι άλλο ή δεν είχα τη βάση του αθλητισμού ή τώρα δεν μου έρχονταν οι εκπομπές όπως ήταν, που προφανώς ό,τι πάει να λαϊκίσει λίγο πετυχαίνει. Ναι. Δεν θα ήμουν ούτε εγώ εδώ.
Και το λέω ειλικρινέστατα. Άμα ήθελα δηλαδή να ανθίσω και να κάνω πράγματα και να έχω την ποιότητα ζωής μου. Την ποιότητα ζωής μας. Στο να χτίσω και να πω ότι ρε παιδί μου, δεν πάω στο σούπερ μάρκετ να δω πόσο κάνει. Ναι. Αχ, αυτά τα δημητριακά μου αρέσουν, αυτά θα πάρω. Δεν θα πάρω αυτά που μπορώ. Αυτά που μου αρέσουν, κατάλαβες, σου λέω. Θα έφευγες, δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ στο λέω τώρα που έχω προσπαθήσει και κάνω το εγχείρημα με το μαγαζί. Πόσο δύσκολο είναι, γιατί για μένα λένε οι μισθοί, είμαστε χαμηλόμισθοι, είμαστε αυτά. Ο υπάλληλος δεν μπορεί να έρθει στη θέση του εργοδότη ποτέ. Να δει. Για μένα το πρόβλημα, η μισθή είναι χαμηλή. Όχι τόσο επειδή δεν μπορεί να σου δώσει ο άλλος. Δηλαδή, όταν εμένα όμως για τις αμαρτίες του παρελθόντος και να υπάρχει μια ροή, οι εισφορές μου για σένα είναι δεύτερος μισθός σου. Ο υπάλληλος δεν μπορεί να το διατηρηθεί ότι. Ναι. Τα 1.000 ευρώ στον εργοδότη μου στοιχίζουν 1.800 το μήνα. Ναι. Καταλάβες. Δηλαδή, άμα εγώ σου λέγω, OK, πάρε τα 1.800 μισθό, άλλες εισφορές είναι δικές σου. Ναι, όπως κάνουν μπλοκάκια και τα λοιπά. Όπως και να έχει. Εκεί θα μπορούσε ο μισθός να είναι πολύ μεγαλύτερος. Θα έλεγες, παίρνω 1.800, είμαστε περήφανοι. Εγώ το βλέπω γιατί θες να πληρώσεις, αλλά όταν εγώ οι εισφορές γενικότερα του κράτους θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο λάθος, το οποίο έρχεται από το παρελθόν και προσπαθούμε να κρίσουμε τρύπες στο παρελθόν, που γι' αυτό δεν αφήνουν και τους μικροεπιχειρηματίες να ανθίσουν. Και άμα δεν είσαι λαμόγιο και δεν πας από αυτό να κόψεις και να πάρεις πράγματα, δεν μπορείς και εσύ να πας ταμείο ουσιαστικά. Δηλαδή δουλεύεις, λες πω τι κάνουμε και έρχεται το τέλος του μήνα και δεν δουλεύεις. Και δεν βγαίνει. Όχι, δεν βγαίνει. Ναι. Ξεκάθαρα. Ναι, και εγώ δεν σου λέω. Δηλαδή τώρα που δόξα τω Θεώ έχω τη ροή στο μαγαζί μου και όλα αυτά, να καλύψω τρύπες, δεν βγαίνει. Στην αρχή στήριζε αυτό το πράγμα μέχρι να πατήσει τα πόδια κοντά στα 2 χρόνια. Που για μένα εντάξει, όλες οι επιχειρήσεις με τον χρόνο θα σταθούν. Πόσα χρόνια είναι το μαγαζί? Είναι 3,5. Το στήριζα για να είμαι σωστός. Που θα μπορούσα να μην είμαι σωστός και έτσι να μην το στηρίζω για να κάνω το λαμόγιο. Αλλά απ' την άλλη, αυτό που εμένα σαν εργοδότη μου στοιχίζει ο ένας υπάλληλος είναι σοκαριστικά μεγάλο. Πού ρε φίλε, ας ήταν τα μισά. Εννοείται. Και εγώ με τα ανάδινα το 1/4 στον υπάλληλο, θα ήταν και ο υπάλληλος πιο χαρούμενος και πιο αποδοτικός και θα έμενε και τον 1/4 σε μένα. Δεν γίνεται να είναι δεύτερος μισθός τώρα τις φορές. Μόνο εδώ γίνονται αυτά. Άρα πλήττουνε το πάνω, το κεφάλι. Πάνω πλήττουνε από κάτω και πάει μια λυσίδα. Πάει μια λυσίδα που αυτά είναι αμαρτίες και το παρελθόντος, δεν είναι καν δικές μας. Εννοείται αυτό. Μα πάντα κουβαλάμε το πριν. Δεν τελειώνει αυτό. Και δεν βλέπω να τελειώνει και σύντομα, αλλά τέλος πάντων. Όταν εσύ είπες πριν ότι δεν έχεις ρε παιδί μου αποθυμένα και τέτοια, ενώ ότι είσαι χορτάτος. Εντάξει, στο αθλητικό κομμάτι. Στο αθλητικό κομμάτι. Ναι, όχι, το ακούω. Εγώ το σκέφτομαι πολύ συχνά ότι αν είσαι χορτάτος, πώς μπορείς να βάλεις στόχο μετά. Αυτό είναι μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα, μπορούμε να αρχίσουμε. Θα σου πω, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ τι θέλω να σου πω. Εγώ μικρός, αυτό που κατάλαβα γενικότερα δεν ήταν ότι θέλω να παίξω μπάσκετ. Ήταν ότι θέλω να παίξω Ολυμπιακό. Okay. Ωραία. Γιατί όντας μικρός στην επαρχία, ειδικά σαν αγόρι, το μόνο που μπορεί να ταυτιστείς είναι ο αθλητισμός, είναι η ομάδα που αγαπάς, είναι οι παίχτες. Το να παίξω στον Ολυμπιακό δεν σημαίνει μπάσκετ αναγκαστικά. Στον Ολυμπιακό. Μπορεί να είναι χάντμπολ, μπορεί να είναι πόλο, δηλαδή τα βλέπαμε όλα. Δεν έχεις να κάνεις στο χωριό. Με το που το κατάφερα, με το που έφυγα, δεν είχα κίνητρο να κάνω τίποτα. Γιατί ένιωσα σαν μέσα μου να ολοκλήρωσα αυτό που είχα σαν στόχο μικρός. Και τώρα, γιατί να ξυπνήσω πάλι για το πρωί και να πάω να κάνω χωρίς να έχει ομάδα προπόνηση μόνος μου. Δεν πήγα. Οπότε όλο αυτό σε βαλτώνει λίγο. Βάζει στόχους σε άλλα πράγματα. Εγώ σε αυτή τη φάση ζωής, να σου πω την αλήθεια, δεν μπορώ να βάλω στόχους ακόμα. Πιο πολύ θέλω να ανακαλύψω τι θέλω να κάνω. Γιατί δεν έχω καταλάβει. Γι' αυτό προσπαθώ, λέω, να πάω να γίνω προπονητής, να γίνω. Τι άλλο να κάνω. Εντάξει, το μαγαζί με καλύπτει, αλλά επειδή είμαι γενικότερα πολύ δημιουργικό παιδί και είμαι ανήσυχος. Ναι, τρώγεσαι. Όπως και να έχει το μαγαζί, είναι δημιουργικό, αλλά είναι και φυλακή. Ναι, έχει ένα ταβάνι. Ενώ δεν με σκεφτόμουν ποτέ να κάνω 10 μαγαζιά και να γίνω επιχειρηματίας εστίασης. Okay. Δεν είναι το θέμα του ταβάνι σε άλλα πράγματα. Είναι ότι. Δεν σου δημιουργεί δημιουργικό. Δεν σου ξυπνάει κάτι. Ναι. Άρα, εγώ σαν ταλέντο τι είναι. Ο προπονητής μου το ξυπνάει αυτό. Πάω να δοκιμάσω. Αλλά θα είναι στον χώρο του μπάσκετ. Θέλω να ξανά είμαι στον χώρο του μπάσκετ. Γιατί άμα αποφασιστώ να είμαι στον χώρο του μπάσκετ, σημαίνει ότι τη ζωή έκανα από τα 14 μια βαλίτσα στο χέρι να συνεχίσω να την κάνω. Ενώ τώρα που έχω χτίσει ένα τρίγωνο και πάω μαγαζί, σπίτι. Ταβέρνα, μαγαζί, σπίτι, ένα τρίγωνο των Βερμούδων έχω κάνει, δεν κάνω τίποτα άλλο. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Πάρα πολύ. Δεν θέλω να μπω σε αεροπλάνο πάλι, δεν θέλω να δω τίποτα. Δεν με νοιάζει να πάω διακοπές. Δηλαδή θέλω να κάθομαι στην Αθήνα 15 Αύγουστο και να ράζω. Εντάξει, αυτό είναι και κούραση, το αντιλαμβάνεσαι. Όχι, δεν είναι κούραση. Όχι, το ξεκουράζει. Δεν με ενδιαφέρει να αλλάξω εικόνες πλέον. Με ενδιαφέρει να έχω τη βολή μου και το τέτοιο μου.
Okay. Να έχω μια ωραία βάση, να έχω το σπιτάκι μου, να κάνω το αυτό μου, να πίνω τον καλό μου καφέ. Δεν με απασχολεί τίποτα. Θέλετε να πάτε Πάσχα εκεί, πηγαίνετε να περάσετε καλά. Αυτό είναι αντίκτυπο του έχω χορτάσει. Ναι, εννοείται. Οπότε. Θα σου πω ότι ψάχνω να βρω τι θέλω. Θεωρώ ότι να βρεις κίνητρα να κάνεις είναι στο ότι να ανοίξεις καινούργια κεφάλαια στη ζωή σου. Ναι, βέβαια. Άλλους τομείς, να βγεις από τη βολή σου και εκεί θα βρεις τα κίνητρά σου για να πετύχεις. Γιατί όπως και να έχει, πρέπει να τολμήσεις βασικά. Το πρόβλημα γενικότερα θεωρώ στη χώρα και στα νέα παιδιά είναι ότι δεν τολμάνε. Πάνε πάρα πολύ εκ του ασφαλούς. Με φόβο. Αυτό και. Το οποίο είναι και λογικό, βέβαια. Έτσι. Είναι λογικό. Γιατί δεν υπάρχουν βάσεις και ότι άμα δεν τους βγει, μετά ξεκινάμε στο μείον. Δεν ξεκινάμε καν στο μείον. Ακριβώς. Αλλά άμα δεν τολμήσεις, δεν μπορείς να πας και ταμείο. Ναι. Και το θέμα είναι ότι αν τολμήσεις και τα πράγματα δεν πάνε. Δηλαδή, θα σου πω εγώ με το μαγαζί. Τα πράγματα δεν πήγαν στην αρχή. Okay. Όπως είναι λογικό σε κάθε καινούργια επιχείρηση. Βρήκα κίνητρα για να πετύχω. Γιατί όταν έχεις μπει στο χορό, μετά έλεγες: Ωχ, έχω ρίξει όσα λεφτά, τι θα κάνω, τα παρατήσω, τα παρατήσω. Παπ. Οπότε όλο αυτό μου βρήκε κίνητρα στο να το κυνηγήσω, να κάνω το ένα, να κάνω το άλλο, να ψαχτώ. Οπότε το πρώτο βήμα στο να βρεις κίνητρα είναι να τολμήσεις. Να. Άμα τολμήσεις, μετά πιστεύω σε παίρνει ο χορός, γιατί και πρέπει πηγαίνει. να πετύχεις. Κατάλαβες. Άμα πετύχεις, αυτό ακόμα σου δίνει έξτρα κίνητρα. Κοίτα τι ποιότητα ζωής μου έχει δώσει. Πάμε παρακάτω. Πάμε ακόμα. Τι μπορούμε να κάνουμε. Κατάλαβες. Οπότε. Το θέμα είναι να μην. Το πρώτο βήμα είναι η τόλμη. Όχι, και να ξεκινήσεις βασικά είναι. Όχι το να ξεκινήσεις. Και θεωρώ μετά πολύ δύσκολα θα τα παρατήσεις, παιδί μου. Ενώ ότι όλο αυτό σου δώσει κίνητρα. Λοιπόν, παιδιά, πήγαμε εντωμεταξύ τις προάλλες, να το πω και αυτό, με Χρήστο και Φωτεινή στην Αργυρούπολη, δίπλα από το γκαούτσο του φίλου Γιώργου, στο υπέροχο μαγαζάκι, το Βιρτουόζο, του φίλου μας του Γιάννη Σωτηρόπουλου, ο οποίος μας έκανε και χορηγία στο podcast. Και έτσι ξεκινήσαμε, γι' αυτό φοράω και αυτή την μπλούζα σήμερα, την πολύ διακριτική. Καλησπέρα. Και να σας πω ότι είναι ένας πάρα πολύ ωραίος χώρος, με τέλειο καφέ και τέλειο φαΐ. Πενιρλί γλυκά ακραία. Πενιρλί και γλυκά ακραία και τα δύο. Οπότε θα τον έχουμε παρέα μας λοιπόν στα επόμενα podcast μας, podcasts μας από εδώ και πέρα. Είναι στην Αργυρούπολη. Να πάτε. Είναι από το 2019 και μου έγραψε ένα πάρα πολύ ψύχρεμο μήνυμα ο Γιάννης. Από το 2019 και γαμάμε. Οπότε θα κλείσω με αυτό την διαφήμιση του Βιρτουόζου. Θα φέρουμε, εννοείται θα φέρουμε. Το έχω δρομολογήσει, μου έλεγε, γράφε τα αυτά, μου έλεγε ο Γιάννης να φέρουμε πενιρλί και να το κάνουμε έτσι. Για να κάνει αυτό το cheese, πώς το λένε, cheese twist, whatever. Δεν έχω σκεφτεί ακόμη τρόπο που να είναι τα πενιρλί ζεστά όταν θα έρχονται. Θα τον βρω όμως τον τρόπο, Γιάννη Ορφανέ, θα φέρουμε ένα φούρνο. Δεν ξέρω, στο λέω έμεσα. Οπότε μάλλον σε μερικά επεισόδια από τώρα θα τρώμε και πενιρλί και θα ζηλεύετε. Οκ. Οικογένεια, έχεις σκεφτεί? Καλά είναι οι αδελφές μου, 3 Ωραία. έχω. 3, Ναι. 3 αδερφές. Ναι, οι γονείς μου είναι στη Θήβα, μια χαρά. Είσαι ο μικρότερος, Είμαι παλεύω. μεγαλύτερος. Α, όχι, δεν παλεύω. Μεγαλύτερος. Το είχαν το κόρη. Ναι. Έχεις σκεφτεί αν θα ήθελες εσύ? Δεν μου έχει περάσει ούτε ένα δευτερόλεπτο το μυαλό. Δεν νομίζω ότι είμαι. Στη φάση. Δεν ξέρω αν είναι η φάση. Δεν είμαι και τη ονομοταξία ότι όλοι είναι για όλα. Εννοείται πως όχι. Και επίσης θεωρώ ότι αυτό τυχαίνει στη ζωή και δεν θα το έκανα ποτέ επειδή επί τούτου. Πάω 37 χρονών, η ελληνική κοινωνία λέει αχ, πρέπει να γίνεις πατέρας, γίνε. Καλά, αλλά ευτυχώς. δεν το λέει κιόλας για τους πατέρες εδώ που τα λέμε. Το λέει γενικότερα. Α, ναι. Δεν το ναι, έχω μωρέ, ακούσει θα το για άντρες. Μετά, δεν το λέει, αλλά μετά από μια ηλικία καλώς ή κακώς, όλα είναι δομημένα. Να σου Με μπαίνει ένα στο τέτοιο. κεφάλι και να το κάνεις. Ρε παιδί μου. Σαν να πρέπει. Αν έρθει το momentum και το νιώσω και το Και ο σκεφτώ. άνθρωπος. Εντάξει, σίγουρα και ο άνθρωπος ή οτιδήποτε, να γίνει σωστά κάτι, ναι, γιατί όχι. Δηλαδή, σίγουρα σαν πατρική φιγούρα με βλέπω, δεν ξέρω πώς με βλέπω μακροπρόθεσμα σαν σύντροφο μέσα σε πατρική φιγούρα, μέσα σε οικογένεια. Okay. Η αλήθεια ακόμα είμαι στο mood ότι όσο συναναστρέφομαι σε οικογένειες με μωρά, τόσο με απομακρύνουνε. Το καταλαβαίνω. Οπότε δεν ξέρω αυτό πώς θα βγει. Ναι, οκ. Σίγουρα όλο αυτό μπορεί να έχει να κάνει επειδή η οικογένεια είναι υπέρτατη δέσμευση. Εννοείται. Και εμένα σαν Γιώργο, όπως είπα, επειδή έχω καταστραφεί λόγω του αθλητισμού, μεγαλύτερη μου ανασφάλεια είναι η δέσμευση.
Ναι, οκ, το καταλαβαίνω. Πιστεύω ότι μέσα μου βαθιά φοβάμαι πάρα πολύ στο να δεθώ με κάτι. Οπότε, επειδή στο μυαλό μου έχω την οικογένεια σαν την υπέρτατη δέσμευση, όλο αυτό να το διώγω αρνητικά το κεφάλι μου δεν το θέλω καθόλου. Είχες και ένα περιβάλλον οικογενειακό, δεμένη οικογένεια. Ναι, πολύ. Αυτό παίζει ρόλο, ναι. Οπότε. Ναι, κατάλαβα. Αυτό είναι το μοτίβο μου. Πιστεύω ότι αν δουλέψω και ξεπεράσω τις φοβίες δέσμευσης που έχω, κάποια στιγμή θα μου ξυπνήσει, γιατί σίγουρα την πατρική φιγούρα την έχω 100% μέσα μου. Ναι, φαίνεται αυτό. Και το είπε και πριν. Όχι, φαίνεται. Και για τα προπονητικά και όλα αυτά. Ωραία. Λοιπόν, θα σου βάλουμε κάποια διλήμματα. Δεν το ξέρω εγώ αυτό. Θα τα βάλω εγώ, δεν πειράζει. Τα οποία κάποια μου τα έχουν πει. Θα αντιληφθείς ποια μου έχουν πει. Είμαι σίγουρος. Είναι πολύ προφανές. Και μετά, πριν κλείσουμε, ναι, θα κάνουμε μια βιντεοκλήση. Άκου λόγια. Άκουσε τώρα. Δεν θα σου πω ποιος είναι. Απλά θα σε βάλω. Να πεις ένα γεια. Και άστο τώρα. θα γίνει μόνο. Μπορεί να κλαίει ο άλλος, δεν ξέρω. Το αδερφό μου θα πάρει. Δεν παίρνω τον πατέρα μου γιατί έχει και καρδιά. Λοιπόν. Ρίχτω. Ηλία, ρίχτω. Ως προπονητής. Ναι. Ευρωλίγκα με Παναθηναϊκό ή 3 πρωταθλήματα με Ολυμπιακό? Να είμαι ευτυχισμένος μπορώ. Να έχω καλό καφέ. 3 πρωταθλήματα με Ολυμπιακό σίγουρα. Ωραία, θα χαίρονται εδώ. Όχι, και γενικότερα είναι και η νοοτροπία μου αυτή. Ποια? Ότι ούτως ή άλλως ό,τι στηρίζουμε, το στηρίζουμε όπως και να έχει. Ή πέρα από αυτό, με την οικογένειά σου και στη μαλακία. Το λέω από μικρός αυτό. Ναι, οκ. Δεν με απασχολεί η Ευρώπη καθόλου. Επειδή έχω μεγαλώσει σε έναν Ολυμπιακό με το μεγαλύτερο πρόεδρο όλων των εποχών, του Σουκράτη, τον Κόκαλη. Εμένα με νοιάζει τον Ιούνιο ο τελευταίος τίτλος να είναι στα χέρια μου για να κάνω καλό καλοκαίρι. Το πρωτάθλημα για μένα είναι πιο σημαντικό τίτλος από την Ευρώπη. Εντάξει, προφανώς το να κατακτήσει την Ευρωλίγκα είναι τεράστιο. Αλλά το πήγα Final Four είναι πολύ μικρότερο για μένα από το να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Οκ. Ωραίο. Λοιπόν, το επόμενο, εγώ γέλασα πάρα πολύ, τώρα δεν ξέρω τι να σου πω. Τα είπανε, δεν τα έχεις γράψει εσύ. Με ακούς να τα έχω γράψει εγώ, όπως το βλέπεις. Πάντως τα παιδιά συγχαρητήρια να δώσω όπως τα δώσανε, επιβεβαιώσανε ότι τελικά πλευρό από εσάς κόψανε και γίναμε οι άντρες και όχι το αντίστροφο. Πού να ακούσεις το επόμενο. Είμαστε κατώτερα όντα 100%. Περίμενε να ακούσεις για να επιβεβαιωθείς. Ούζα με τον Μπαρτζόκα ή Μπριζόλες με τον Αταμάν? Εσύ το έγραψες αυτό. Θλίψη μόνο. Γκαούτσο μόνος μου. Είναι η απάντηση. Στεναχωρήθηκα λίγο, νομίζω Μπριζόλες με τον Αταμάν. Ναι. Δεν είμαι του Ούζου. Νομίζω δεν είμαι του Μπαρτζόκα. Ενώ της Μπριζόλας είμαι. Τώρα στις παρέες γενικότερα μπορώ να σταθώ παντού, οπότε θα προσαρμοστώ. Άρα φαΐ από ποτό προτιμάς? Όχι, δεν προτιμώ φαΐ από ποτό. Προτιμώ Μπριζόλα από Ούζο. Τίποτα πίνεις? Τζιν και ουίσκι. Μπράβο. Εντάξει, μας καλύπτει και τις δύο. Ποτέ ξανά σεξ ή ποτέ ξανά μπάσκετ? Ποτέ ξανά μπάσκετ. Από 20 χρονών μπορεί να μου το έπαιρνες. 17 χρόνια να μου το έπαιρνες. Την ώρα που με παίρνω στο Ολυμπιακό. Πάω να υπογράψω το πρώτο συμβόλαιο και μου το λες αυτό, δεν το υπογράφω. Λοιπόν, θα πάρεις την βίντεο κλήση σου, αυτά ήταν τα διλήμματα. Ναι, γιατί το άλλο μας το απάντησες πριν στην κουβέντα. Μου είχαν βάλει και. Μπορεί να δουλεύει, αλλά. Εάν θα προτιμούσες να ζήσεις στη Θεσσαλονίκη ή Ισπανία, αλλά νομίζω ότι θα μου απαντήσει στη Θεσσαλονίκη. Ναι, 100%. Ναι, ήταν προφανές. Μη σου πω Πάτρα, μη σου πω Πάτρα. Πάτρα, εδώ. Από Πάτρα είμαστε. Άκου λόγια. Όλοι. Από την Πάτρα. Βρασμέικα, Πύργος, Αχαγιά. Ω, Πύργος, Άκου λόγια. Στον Πύργο γύρισε. Εκεί που οδηγάνε έτσι. Λοιπόν, και μια βίντεο κλήση να πεις ένα γεια. Και να κλείσουμε. Δεν σε κουράσαμε. Αφρός, πιπίλα. Μπράβο, χαίρομαι. Ωραία, κάντε ένα ζουμ. Θέλει κάποιος να σου πει ένα γεια. Καλησπέρα Τάκη, καλησπέρα Άκη. Θα ήμουν εκεί, αλλά τι έγινε? Έπεσε οικογενειακή συγκέντρωση. Εγώ λέω έπεσε η γυναίκα, λέω και πρέπει να είμαι στο νοσοκομείο. Φέρει την οικογένεια όλη εδώ, αν είναι δυνατόν. Χαλάλη, χρόνια πολλά κιόλας για τις ημέρες. Χρόνια πολλά. Να βαράει η καραμπίνα μας, υγεία και χαρές. Εντάξει. Εντάξει. Γεια σας κύριε Νίκο.